Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό σχολείο, παίζαν πολλά και διαφορετικά παιδάκια. Ο Έκτορας, η Ευελίνα, αλλά και άλλα παιδάκια. Ήταν αγαπημένα και όλα τα μικρά παιδάκια έπαιζαν μαζί. Δηλαδή σχεδόν όλα. Θέλετε να δούμε τι κάνουν τώρα τα μικρά παιδάκια? Ναι. Ναι! Γεια σας. Μπορώ να παίξω μαζί σας? Να παίξεις μαζί μας? Μα το παιχνίδι μας είναι μόνο για 2. Δεν γίνεται να παίξει ακόμη ένας? Όχι. Αφού σου είπα, είναι μόνο για 2. Η Ευελίνα λυπήθηκε με αυτό που έγινε. Ο Έκτορας δεν την άφησε να παίξει μαζί τους. Αυτό ήταν σωστό? Όχι. Ας δούμε λοιπόν τι έγινε την επόμενη μέρα. Γεια σου Έκτορα. Σήμερα μπορώ να παίξω μαζί σας? Σήμερα... Μα έχουμε ήδη ξεκινήσει το παιχνίδι. Δεν θέλουμε να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή. Έλα μωρέ Έκτορα, άσε με να παίξω. Όχι, άφησέ μας ήσυχους. Θα πω στη δασκάλα ότι δεν με παίζεις. Είσαι καρφί. Ό,τι γίνεται το λες στη δασκάλα. Εγώ θα της το πω. Λέτε να της το πω ή να μην της το πω? Όχι. Να μην το πω. Καλά, θα το σκέφτω. Η Ευελίνα πάλι έφυγε. Τώρα πια όμως πιο στεναχωρημένη, αλλά και λυπημένη. Την επόμενη μέρα δεν ήξερε τι να κάνει. Ήταν πολύ προβληματισμένη και σκεφτική. Να τα παιδιά που παίζουν. Θέλω κι εγώ να παίξω μαζί τους. Όμως κάθε φορά ο Έκτορας με διώχνει. Αν πάω πάλι κοντά, φοβάμαι πως θα με διώξει. Όμως αν δεν πάω, πάλι μόνη μου θα μείνω. Τι λέτε να κάνω ρε παιδιά? Να πάω, να μην πάω? Να πας. Άντε, έτσι θα κάνω. Πάω. Γεια σας παιδιά, τι παίζετε? Τι θες πάλι, αφού σου είπα τόσες φορές ότι δεν μπορείς να παίξεις μαζί μας. Γιατί δεν μπορώ? Εσύ είσαι κορίτσι. Εμείς παίζουμε αγορίστικα παιχνίδια. Να, με τα αυτοκινητάκια. Μα κι εγώ παίζω με τα αυτοκινητάκια. Έχω στο σπίτι μου. Εσύ παίζεις με τα αυτοκινητάκια? Ναι, γιατί? Μόνο τα αγόρια παίζουν με αυτοκινητάκια. Δεν γίνεται εσύ που είσαι κορίτσι να παίζεις με αυτοκινητάκια. Μα γιατί με διώχνεις πάλι? Γιατί δεν με θες? Τι σου έχω κάνει? Έτσι, δεν σε θέλω. Φύγε, φύγε. Κανείς δεν σε θέλει εδώ. Καλά, πάντως εγώ και τα παιδιά πιστεύουμε ότι τα αγόρια δεν είναι τα μόνα που παίζουν με αυτοκινητάκια, Η Ευελίνα έβαλε τα κλάματα και κάθισε σε μια γωνία στην άλλη άκρη της αυλής. Δυο ζωάκια όμως τώρα την πλησιάζουν. Για να δούμε τι έγινε. Θα τις μιλήσουν ή θα τη διώξουν κι αυτά? Μην κλαις, Ευελίνα. Ναι, μη στενοχωριέσαι. Εμείς θέλουμε να παίξεις μαζί μας. Αλήθεια το λέτε? Ναι, είσαι πάντα τόσο ευγενική και γλυκιά. Ενώ ο Έκτορας πάντα σου μιλά άσχημα και σε διώχνει. Και εμείς ποτέ όμως δεν του είπαμε τίποτα. Δεν έπρεπε να του επιτρέψουμε να σου μιλά με αυτόν τον άσχημο τρόπο. Συγγνώμη, θα μας συγχωρέσεις? Φυσικά και θα σας συγχωρέσω, αφού μου ζητήσατε συγγνώμη. Γιουπι! Πάμε να παίξουμε! Τελικά, τα δύο ζωάκια βοήθησαν τη μικρή μας Ευελίνα. Ο Έκτορας όμως τώρα έμεινε μόνος του. Δεν είχε φίλους να παίξει. Κάθεται σε μία γωνία και σκέφτεται. Ξαφνικά εμφανίζεται από το πουθενά μία νεράιδα. Ποια είσαι εσύ? Είμαι η συνείδησή σου. Η συνείδησή μου. Τι είναι αυτό? Είναι η φωνούλα που ζει μέσα σου και σου λέει τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Κάποιες φορές μ' ακούς, κάποιες όχι. Και τι θες από μένα? Μέρες τώρα σου φωνάζω ότι συμπεριφέρεσαι άσχημα. Άσχημα εγώ? Μα πότε? Πότε, το ρωτάς? Θυμάσαι που έδιωχνες την Ευελίνα?
που δεν ήθελες να παίξει μαζί σας? Παιδιά, εσείς το θυμάστε? Ναι. Ναι. Δηλαδή τώρα αυτό, πιστεύετε ότι ήταν σωστό? Όχι. Και τώρα έμεινες μόνος σου, χωρίς φίλους, αφού σε κανέναν δεν άρεσε η συμπεριφορά σου. Σ' αρέσει εσένα τώρα που είσαι μόνος σου? Όχι. Δεν μου αρέσει. Σε κανέναν δεν αρέσει να είναι μόνος του. Εσάς παιδιά σας αρέσει να είστε μόνοι σας? Όχι. Το ίδιο άσχημα ένιωθε Έκτορα και η καημένη η Ευελίνα όταν την έδιωχνες. Αλλά εσύ τώρα καταλαβαίνεις πώς ένιωθε. Έχεις δίκιο. Πώς μπόρεσα να γίνω τόσο κακός? Παιδιά, τι να κάνω τώρα? Πείτε μου καμιά ιδέα. Συγγνώμη. Να πεις συγγνώμη. Να τη ζητήσω συγγνώμη. Ναι. Αυτό θα κάνω. Πάω αμέσως να τη ζητήσω συγγνώμη. Και ξαφνικά πήρε το δρόμο ο μικρός Έκτορας και πήγε να συναντήσει την Ευελίνα. Ευελίνα, Ναι. μπορώ να σου μιλήσω? Τι θες, πάλι θα με διώξεις από το παιχνίδι? Όχι, ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη. Ήμουν άδικος μαζί σου. Δεν έπρεπε να σε διώχνω από το παιχνίδι. Τώρα που έμεινα κι εγώ μόνος μου κατάλαβα πόσο άσχημο είναι να είσαι μόνος σου και να μην σε θέλει κανείς. Αυτό που έκανα ήταν λάθος. Θα με συγχωρέσεις? Μα και βέβαια θα σε συγχωρέσω. Αλήθεια, θες να είμαστε φίλοι? Ναι, θέλω. Άντε, πάμε να παίξουμε. Πάμε. Έτσι λοιπόν, παιδιά, τελείωσε η ιστορία μας. Όλα τα παιδάκια παίζουν πλέον αγαπημένα και κανένας δεν διώχνει τον άλλον. Και εσείς πρέπει να παίζετε αγαπημένα και να μην μαλώνετε. Σωστά? Ναι. Για να ζουνε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Μπράβο. Σας άρεσε?